Γεια σας παιδιά, Crystal Gaming και εδώ και σήμερα θα έχουμε FIFA Mobile Rewards και off camera έκανα το Mystery Signings το εδώ πέρα και μπορώ τώρα να πάρω τον παίκτη μου εδώ πέρα για να δούμε ποιος θα είναι. Περιμένουμε. Ολλανδία. Van Dijk. Όχι. De Ligt. Ωραία. Πολύ καλός. 337 εκατομμύρια coins. Και τώρα μπορώ να κάνω 115. Ξανά με το ίδιο. Θα μπορούσα είχα πάρει Μέση, Εμπαπέ, Λεβαντόφσκι και όλους τους άλλους. Για να το βάλουμε στην ομάδα μας. Αυτή είναι η ομάδα μου. Να αλλάξουμε τον Μιλένκοβιτς και να βάλουμε τον De Ligt. Ναι, είναι καλύτερος. Ναι, ανεβάζει την ομάδα μου. 1 δισεκατομμύριο το team value. Δισεκατομμύριο. Όχι εκατομμύριο. Δις. Το καλύτερο pool ever. Να κάνουμε ένα training. Έχω 23 εκατομμύρια coins. Το κάνουμε πάει καλύτερα. Το πήγαμε 115 τώρα την De Ligt. Και τώρα το ελέγξω τώρα έναν CM και τον Λουκάκου. Και τον όχι, γιατί έφερε τον Παγιέτ. Ναι. Ωραία. Τώρα θα ελέγξω δύο παίκτες. Τον Λουκάκου και τον Παγιέτ. Ωραία. Πάμε τώρα στο το λέτε Retro Stars. Πάμε νομίζω στο reward. Όχι, δεν είναι εδώ πέρα, λάθος το κάνω. Trophy Titan που βγήκε χθες νομίζω. Πάμε να κάνουμε το free pack μας. Τίποτα. Τώρα έχω κάποια διαμάντια εδώ πέρα. Θα πάρουμε ένα πακέτο. Please θέλω να παίχτη και όχι coins. Ναι, είναι παίκτης. Γερμανία. Συντηνή. Εγκεστάιν. Είναι αυτός. Οκ. Ναι. Εντάξει, θα πάρω και άλλα διαμάτια για να ανοίξουμε και άλλα πακέτα. Αλλά το... να πάμε έναν Αγγλής. Είναι το PV. Μπορεί να πάω και Ρομπέρτο Κάρλος, ναι ρε μα. Κλώσε. Να δούμε. Okay, let's get out here. Πάμε να δούμε τώρα τα quests. Όπως βλέπετε πάμε στο Trophy Titans. Και εδώ έχουμε 5 quests. Θα παίξω και ένα gameplay. Οκ. Σωστό, εντάξει. Trophy Titans έχουμε εδώ πέρα. Να ανοίξουμε κι άλλο ένα free pack. Τίποτα. Μπορούσα να είχα ανοίξει αυτό, αλλά δεν έχω games. Οκ. Πάμε τώρα να κάνουμε ένα παιχνίδι στο Retro Stars, ναι. Κάνουμε αυτό εδώ πέρα, το box wall. Και μετά πάντα στο 114 στον καλύτερο pool ever. Έκανα... πες. Οκ. Δεν μας ανέβασε πολύ. Τι κάνω ρε μα. Εντάξει. Ρε μάλακα.
Άντε, αν δεν το κάνω αυτό. Μαλακά. Ναι, άντε. Ωραία. Πάμε τώρα σε ένα μάτς. Χάνω ένα-δύο εδώ πέρα. Πάμε να παίξουμε και να δούμε. Έχει Βαντεσάρ με τη μαθηφύλακα. Έχει Πετίτ. Οκ. Έλα, don't worry, θα κερδίσουμε εδώ πέρα. Δηλαδή πρέπει να είναι... Ναι, 2-2. Στο 52. Οκ. Συνεχίζουμε. Έλα. Γάμο του. Πάντως, ένα παιχνίδι που μου έσπασε πολύ τα νεύρα, να ξέρετε ποιο ήταν το Geometry Dash Lite. Αν δεν το ξαναπαίξω, πείτε το μου στα comments. Γιατί μπορεί να το ξαναπαίξω. Όμως αν δεν πάω καλύτερα, μπορεί και να το σβήσω. Και να μην ξανακάνω βίντεο για το Geometry Dash. Τώρα, άντε πιάσε με. Άντε πιάσε με τώρα. 3-2. Ωραία. Ρε, θέλω έναν CDM και έναν striker. Μόνο αυτούς τους δύο θέλω και μετά η ομάδα μου είναι ready to go. Πώς θα κάνω ένα βίντεο στο 2K Mobile με το King of the Courts στο International Stream. Να κάνω κάποια παιχνίδια off camera 4-2. Να κάνω κάποια παιχνίδια off camera. Οπότε αυτά θα τα δούμε όταν θα κάνω το βίντεο. Οπότε πάμε ξανά στο παιχνίδι μας. Λουκάκου ξανά εδώ πέρα. Αν έχω διαμάντια μπορεί να κάνω και ένα pack opening που θα ανοίξω τα ίδια rewards. Και να μην ξεχάσουμε να κάνουμε και το versus attack μετά από αυτό το match. Στο versus attack έχουμε καινούργια rewards. Θα σας τα δείξω μετά από το match που θα κάνω. Ναι, δεν σε πιάνει κανείς τώρα, Λουκάκου. Δεν σε πιάνει κανείς. 6-2. Και είμαστε στο 80, νομίζω είμαστε στο 90, αλλά δεν πειράζει. Ναι. Αλλά η Βαϊρά, ναι. Αλλά θέλω ένα καλύτερο version του, αλλά η Βαϊρά είναι εδώ πέρα. Στο 82. 7-2. Μπορεί πάμε και 10-2. Θέλουμε. Άρα θέλω και έναν καλύτερο version του Παγιέτη που έχω στην ομάδα. Έξω όμως γιατί είναι στην ομάδα μου. Έχω τον Dr. Socrates στην ομάδα μου. Το βάλω από εδώ. Δεν πειράζει, τώρα θα κάνω breaks και θα τελειώσω το μάτς. Ρε Van Dijk. Εντάξει, τελείωσε το μάτς, 7-2 κέρδισε. Παίζαμε με τους Spurs. Εντάξει, το μάτς ήταν hard, αλλά κέρδισε. Άλλα points. Και μετά πάμε στο τελευταίο, που είναι ένα versus attack. Ναι, είμαι σίγουρος ότι το κερδίσω, ότι έχω πολλά fans, 400.000 fans έχω. Όσο έχει. Οκ, nice team. Αλλά και θέλω και έναν left back.
Θέλω 3 παίκτες στην ομάδα μου ακόμη. Για να είναι... Ναι, αρχίζουμε τέλεια. 1-0. Δύο 0. Και νομίζω θα τόσο είναι. 2-1. Ναι, let's go. Τέσσερα 2. 5-3. Καλά πάμε. Παίξει 4. Ουχού, πάμε εμείς καλά. Είναι αυτός δεν πάει. 7-4. Ρε look. Εντάξει, αν τα βάλω και τα 2 γκολ, θα το γάμω. 8-6. Μαρία μπάλα. Φίλε. Go ahead and break it. Please don't make that. Μα κατώ βάλε το άκτο. Μη πω λέξη. Μα κατώ βάλε τον κολάσο. Πρέπει να βάλω τώρα ένα γκολ στο τέλος που δεν θα βάλει το επόμενο. 120. Έχει 123 δάδα. Έλα ρε φίλε. 123 ομάδα. Really. Έλα Ρασφόρντ. Ρε μάλ. That was a nice chance. That was a nice chance. Ωραία. Μου 1-2 ρε μα. 2-2 πάρτο. Όλα building momentum. Fuck. Ούλε less position, τέλεια. Έχασε 3-3. Όχι, μαλακία έκανα. Ναι, έκανα μα. Έκανα μαλακία και έβαλε τον γκολ. Fuck you. Μαλακά. Πώς είναι τώρα να βάζω εγώ και μετά αυτός να βάζει. Ωραία φίλε. Μα εσύ Μπαπέ. Άντε πάρτο. Μα καλά σφόρτο. You pay now. Πάμε. 8-7. Yes. Let's go. 9-7. Έτσι. 17. Τέλος. Οκ. Πάμε να κάνουμε και αυτό και εμείς θα τελειώσουμε για να πάρουμε το reward. Τώρα θα σας δείξω τα rewards στο Division Rivals. Ναι, ωραία αρχίσανε. Πάμε κάπως καλύτερα. Με κάπου το πετάω. Τι χιλιάδες στο τελευταίο. Nice. Πάμε να πάρουμε το reward μας. Τώρα 103 με 108 ή coins. Δεν θα πάρω παίκτη. Please να είναι κάποιος καλός. Γερμανία. Center back. Real Madrid. Rudiger. Οκ. Να σας δείξω τώρα τα rewards. Δεν θα έχουμε
έναν 104 plus Team of the Week παίκτη, 1000 training points ή βασικά και 1.000.000 coins. Πάμε να πάρουμε τα reward μας, αυτό που ολοκληρώσαμε και τα 5. Και τώρα, όταν πάω στο pass, εντάξει, Trophy Titan και του pass. Έχουμε κάποια rewards. Οκ. Αυτό ήταν το βίντεο για απόψε. Για τώρα. Γιατί μπορεί να έχω και ένα βίντεο με 2K Mobile να έρχεται το βράδυ. Οπότε αυτά, καλή συνέχεια.